Πριν ασχοληθούμε πιο εξειδικευμένα με τον ζεόλιθο, θα εξηγήσουμε με μία λέξη τι είναι αυτό το εξαιρετικό υλικό. Είναι ένα είδος πετρώματος, πέτρες. Πέτρες που έχουν την ιδιότητα να καθαρίζουν τον αέρα, να αρωματίζουν και να απορροφά την ανεπιθύμητη υγρασία. Ενώ οι περισσότερες πέτρες έχουν αποκλειστικά διακοσμητικό χαρακτήρα για τους υπαίθριους χώρους, τον ζεόλιθο θα πρέπει να τον καλωσορίζετε στο σπίτι σας με ανοιχτές αγκάλες. Υπάρχουν πολλά αποσμητικά χώρων στην αγορά, τα οποία καλύπτουν τις δυσάρεστες μυρωδιές με ισχυρά χημικά, που μπορεί να είναι τοξικά για την υγεία. Αντιθέτως, οι πέτρες του ζεόλιθου είναι ένας φυσικός και απόλυτα ασφαλής μέθοδος που σας προτείνουμε για το καθαρισμό του αέρα, την απορρόφηση της μυρωδιάς και μάλιστα χρησιμοποιείται ξανά και ξανά, οπότε μόλις τα αγοράσετε θα τα έχετε για πάντα. Πώς λειτουργούν οι ζεόλιθοι? Όλα αυτά είναι ωραία και ενδιαφέροντα, αλλά πώς έχουν αποκτήσει αυτές οι πέτρες τις μαγικές τους ιδιότητες? Όπως αποδεικνύεται, δεν είναι μαγεία, είναι επιστήμη. Οι ζεόλιθοι είναι μητροπορώνοι, γυλοπυρητικά άλατα που βρίσκονται ήδη σε πολλά οικιακά προϊόντα, όπως την άμμο για τις γάτες και στα απορρυπαντικά πλυντηρίων ρούχων. Οι ζεόλιθοι είναι πετρώματα με τρισδιάστατη κρυσταλλική δομή από οξυγόνο, πυρίτιο, αλουμίνιο και αλκαλικά μέταλλα. Αυτά τα φυσικά πετρώματα σχηματίζονται εκεί που τα ηφαιστειακά πετρώματα και οι τέτρα αντιδρούν με τα αλκαλικά υπόγεια ύδατα. Αναφέρονται ως μοριακά σουρωτήρια και λειτουργούν ως σουρωτήρι για μέταλλα. Ο ζεόλιθος έχει οπές που επιτρέπουν στα μικρότερα μεταλλικά μόρια να διέλθουν ενώ συγκρατούν τα μεγαλύτερα. Ο ζεόλιθος παράγεται συνθετικά για βιομηχανικές χρήσεις όπως ο καθαρισμός του νερού και βοηθά στη διαχείριση πυρηνικών ραδιενεργών αποβλήτων έχοντας συγκεκριμένες προδιαγραφές για το μέγεθος των οπών. Στη φύση, το μέγεθος των οπών ποικίλει και διαφέρει από πέτρα σε πέτρα. Πήραν το όνομά τους ζεόλιθοι από έναν ορυκτολόγο το 1756. Ο Άξαλ Φρέντριξ Ronst ανακάλυψε ότι η ταχεία θέρμανση ενός υλικού που ονομάζεται στυλβίτης παράγει ατμό. Το νερό που είχε απορροφήσει η πέτρα απελευθερώνεται, επιστρέφοντας πίσω στην ατμόσφαιρα. Τώρα που καταλάβαμε ότι η ζεόλιθη δεν είναι κάποια περίεργη μορφή, ορυκτής μαγείας, ήρθε η ώρα να μάθετε ποιοι είναι οι λόγοι που αξίζει να προσθέσετε αυτές τις γκρίζες πέτρες όχι μόνο στη διακόσμηση αλλά και στην καθημερινότητα του σπιτιού σας. Οι φίλοι σας ενδεχομένως να αναρωτιούνται αν έχετε ξαφνικά αναπτύξει ένα έντονο πάθος για τη γεωλογία ή απλώς εκδηλώνετε μια περίεργη αγάπη για τη φύση. Ποτέ δεν θα μαντέψουν ότι είναι ένας τρόπος να απομακρύνετε επίμονες οσμές που έχουν κατοικοεδρεύσει στο σπίτι σας και δεν λένε να φύγουν. 6 λόγοι για να αγαπήσουμε τον ζεόλιθο. Αγαπημένα κατοικίδια, αλλά μυρίζουν. Αγαπάμε τα ζώα μας. Πράγματι συχαινόμαστε όμως τη δυσάρεστη μυρωδιά που παίρνει το σπίτι μας. Το δοχείο με άμμο της γάτας είναι πάντοτε ένας χώρος που μυρίζει και δεν υπάρχει τίποτα που να καλύπτει αυτή τη δυσάρεστη αίσθηση. Προφανώς έχετε κουραστεί να χρησιμοποιείτε αποσμητικά χώρου και αρωματικά κεριά. Η ζεόλιθη είναι η καλύτερη εναλλακτική λύση. Είτε παλεύετε με τη δυσάρεστη οσμή της άμμου για τις γάτες, είτε το σκυλί σας λερώνει από εδώ και από εκεί, επειδή ακόμη δεν έχει μάθει να λερώνει εκεί που πρέπει, τοποθετώντας ένα ανοιχτό πιάτο ζεόλιθου κοντά στην πηγή αυτή η δυσάρεστη αίσθηση διαλύεται.
κάδος απορριμμάτων που ξεχυλίζει πήγιο ταφή. Εάν δεν έχετε κάδο ανακύκλωσης και είστε αναγκασμένοι να τοποθετείτε όλα τα σκουπίδια σε έναν κάδο απορριμμάτων, μην αναρωτιέστε γιατί τα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας δεν πλησιάζουν και πολύ στη κουζίνα. Σας έχουμε λύση, και μάλιστα φυσική και εναλλακτική. Τοποθετήστε λίγους ζεόλιθους στη βάση του κάδου πριν τοποθετήσετε την σακούλα. Ο ζεόλιθος θα παγιδεύσει τις αηδιαστικές αυτές μυρωδιές και την υγρασία που δημιουργούν αυτή τη μυρωδιά που μας διώχνει όλους από την κουζίνα. 3. Δυστυχώς καπνίζουμε. Η μυρωδιά του τσιγάρου είναι εξαίρετα ενοχλητική και διεισδύει στους καναπέδες και τα χαλιά μας. Εάν μετακομίσατε πρόσφατα και το σπίτι έχει πάρει μυρωδιά από τον προηγούμενο ιδιοκτήτη, σας έχουμε καλά νέα. Δεν χρειάζεται να τρίβετε και να ξανατρίβετε τους τοίχους και τα πατώματα. Απλώς τοποθετήστε ένα μπολ με θρηματισμένο ζεόλιθο στο δωμάτιο με την πιο έντονη μυρωδιά και ως δια μαγείας η μυρωδιά εξαφανίζεται. 4. Αυτή η αηδιαστική μυρωδιά μούχλας. Τέλεια τα Χριστούγεννα, τέλεια η διακόσμηση του σπιτιού, αλλά όλα αυτά τα παλιά και μισοφαγωμένα χριστουγεννιάτικα στολίδια μας προκαλούν αηδία. Η μυρωδιά τους έχει εγκατασταθεί στην αποθήκη μας, ή στον γκαράζ μας και δεν λέει να φύγει ακόμη κι αν αερίσουμε τον χώρο. Αυτή η μυρωδιά ίσως να μην φύγει εντελώς, αλλά ο ζεόλιθος μπορεί να μειώσει κατά πολύ την ένταση της μυρωδιάς. Ο ζεόλιθος μπορεί να διώξει μεγάλο μέρος της υγρασίας του αέρα, εάν ο χώρος είναι υγρός με υπολείμματα μούχλας. Επίσης ο ζεόλιθος κάνει καλό στις πολυκαιρισμένες ντουλέιουπες και στα παλιά, ξεχασμένα συρτάρια που δεν διστάζουμε να ανοίξουμε διότι δεν ξέρουμε τι μας περιμένει εκεί μέσα. 5. Και με τα παπούτσια τι γίνεται. Δυστυχώς, άνθρωποι είμαστε, τα παπούτσια μας αναδύουν μυρωδιές, άλλες λιγότερο έντονες, άλλες τόσο έντονες που κάποιοι μας κοιτάζουν περίεργα. Μια καλή στρατηγική είναι να προσθέσετε ζεόλιθο στην παπουτσοθήκη ή στο δωμάτιο που φυλάτε τα παπούτσια. Μια άλλη μέθοδος είναι να βάλετε μικρή ποσότητα θρηματισμένου ζεόλιθου σε μια σακούλα και να την αφήσετε μέσα στα παπούτσια σας όταν τα αποθηκεύετε. Αυτό θα μειώσει πολύ τις μυρωδιές αλλά θα παγιδεύσει και την υγρασία που προκαλεί τις μυρωδιές αυτές. 6. Όταν ξεχνάμε τα φρούτα στη φρουτιέρα. Εάν παρατηρήσετε ότι τα φρούτα σας αρχίζουν και χαλάνε, μουχλιάζουν και σαπίζουν, ρίξτε μια χούφτα ζεόλιθου στη φρουτιέρα με τα μήλα και τα πορτοκάλια σας. Αυτές οι μαγικές πετρούλες απορροφούν ορισμένα από τα αέρια που ενισχύουν τη φθορά, οπότε τα φρούτα σας θα μείνουν φρέσκα για περισσότερο χρόνο. Ενώ ο ζεόλιθος είναι ένα απόλυτα φυσικό προϊόν, καλύτερα να πλένετε τα φρούτα σας πριν τα καταναλώνεστε, για να αποφύγετε να δαγκώσετε πετρούλες ή σκόνες μαζί με το νόστιμο μήλο σας.